Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο αεροδρόμιο Gatwick του Λονδίνου, στο South Terminal. Η εξωτερική θερμοκρασία είναι 21 βαθμοί Κελσίου. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες ασφαλείας δεμένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη προσδεθείτε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε τα πουλάκια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και στη συνέχεια ελέγξτε τις θήκες των κτισμάτων για ξεχασμένα είδη. Εκ μέρους του κυβερνήτη και του πληρωμάτων, σας ευχαριστούμε που πετάξατε με τη Sky Express, μέλος της CRA, και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο μεσημέρι. Γεια σας και καλή διαδρομή.